Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχουμε μία ακόμα μέρα κατά την οποία οι τραπεζικές μετοχές επιβεβαιώνουν τους φόβους, επιβεβαιώνουν τις ανησυχίες, επιβεβαιώνουν τις αβεβαιότητες των ξένων επενδυτών. Εγκατακριμνίζονται για μία ακόμα ημέρα με πτώση 6,5% στο χρηματιστήριο και τι άλλο, την σχετική έκθεση ανάλυση με τις νέες τιμές στόχους που από χθες σας παρουσίασε το Blue Sky Economy. Πάμε να δούμε αυτή την προφητική ανάλυση με τις νέες τιμές στόχους για τις τραπεζικές μετοχές που σήμερα αποδείχθηκε ότι η αγορά, αυτό είναι εκείνο το οποίο πιστεύει, αυτό είναι εκείνο που εκτιμά και στην κυριολεξία είχαμε μία εγκατακρίμνηση των τραπεζικών μετοχών για μία ακόμα φορά. Πάμε να δούμε τι μας έλεγε χθες η Μέρι Λίντς. Έχουμε λοιπόν εδώ τον πίνακα. Βλέπετε τις νέες τιμές στόχους όπως τις διαμόρφωσε χθες η Μέρι Λίντς. Την Α στο 1,30 από 1,83. Την Εθνική στο 0,21 από 0,32. Την Τράπεζα Πειραιώς στο 2,31 από 4,62. Και τη Eurobank στο 0,58 από 0,94. Πάμε να δούμε τώρα πώς κλείσανε σήμερα οι μετοχές στο χρηματιστήριο. Πάμε να δούμε την πρώτη διαφάνεια μόνο που δίνει τις μετοχές με τις μεγαλύτερες συναλλαγές. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την Α, μείον 7%, μείον 7,10% στο 1,57 κάτω από το 1,60. Να πούμε ότι ενδοσυνεδριακά έχει κάνει Α τον τελευταίο καιρό και 1,52. Βλέπουμε την Εθνική 0,26,5, μείον 5,69%. Βλέπουμε την Eurobank μείον 6,67, 0,63. Και βλέπουμε την Πειραιώς 2,25, μείον 6,25%. Σε αντίθεση βλέπουμε μετοχές του ενεργειακού κλάδου, του ευρύτερου ενεργειακού κλάδου, Μυτιλινέως θετικός, Motor Oil θετική, και ΔΕΗ με σημαντική ανάκαμψη 4,76% στα 1,98, γιατί υπάρχει η πληροφορία ότι βρίσκονται κοντά η κυβέρνηση, το οικονομικό επιτελείο, το Υπουργείο Ενέργειας με την Κομισιόν όσον αφορά τον κατάλογο των λιγνητικών μονάδων που θα πάνε προς πώληση σε ιδιώτες, το 40%. Και αυτό είναι ένα σημείο το οποίο ενισχύει αυτή τη στιγμή τις προσδοκίες αγοράς, διότι αν φτάσει στο σημείο η Κομισιόν να δεχτεί ότι μπορούν να μπουν οι Κινέζοι, οι οποίοι ενδιαφέρονται σφόδρα για τις λιγνητικές μονάδες στο market test, είναι βέβαιο ότι θα υπάρξει θετικό αποτέλεσμα, είναι βέβαιο ότι η ΔΕΗ θα λάβει σημαντική ενίσχυση κεφαλαίου από την πώληση λιγνητικών μονάδων. Παράλληλα, αυτό μπορεί να είναι, θα έλεγε κανείς, μια υποχώρηση κομισιών που μέχρι τώρα είναι αρνητική στο να συμμετάσχουν εταιρείες εκτός της Ευρώπης, εκτός της Ευρωζώνης, εάν και η κυβέρνηση από την πλευρά της, εάν και το Υπουργείο Ενέργειας από την πλευρά του, συμφωνήσει να μπουν λιγνητικές μονάδες όπως και οι δύο μονάδες της Μεγαλόπολης στο market test πέραν της Μελίτης 1 και Μελίτης 2. Όλα αυτά είναι πληροφορίες, όλα αυτά επίσης είναι και θα λέει κανείς υποθέσεις οι οποίες προκύπτουν από το ρεπορτάζ. Μένει να το δούμε. Η αγορά πάντως σήμερα αντέδρασε θετικά, έδειξε ότι προσδοκά ότι η ΔΕΗ θα ενισχυθεί κεφαλαιακά και θα βρει το δρόμο της σαν εταιρεία, και αυτό μην ξεχνάμε ότι πρέπει να είναι η πρώτη προτεραιότητα μιας κυβέρνησης, διότι η ΔΕΗ είναι μια βάση της παραγωγικής διαδικασίας αλλά και μια βάση της ενέργειας για το κάθε νοικοκυριό. 1,98 λοιπόν συν 4,76, και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε την τελευταία είδηση της ημέρας. Όπως πάντα το Blue Sky Economy έχει τις τελευταίες οικονομικές ειδήσεις. Η EBRD προβλέπει ανάπτυξη 2% για την ελληνική οικονομία το 2017 και 2,2% το 2018, πρόοδος στις μεταρρυθμίσεις. Η EBRD αναθεώρησε προς τα πάνω τις προβλέψεις της για την ανάπτυξη των χωρών που χρηματοδοτεί. Ρυθμό ανάπτυξη ελληνικής οικονομίας 2% φέτος και 2,2% το 2018 προβλέπει η Ευρωπαϊκή Τράπεζα
Ανασυγκρότηση και Ανάπτυξη, EBRD, η οποία έχει δώσει και χρηματοδοτήσεις σε ελληνικές επιχειρήσεις, με τη νέα έκθεσή της που έδωσε σήμερα 7/10 στη δημοσιότητα, διατηρώντας αμετάβλητες προηγούμενες προβλέψεις που έκανε το Μάιο του 2017 σύμφωνα με το Banking News. Η ελληνική οικονομία επανήλθε στην ανάπτυξη το πρώτο εξάμηνο του 2017 εν μέσω προόδου στις μεταρρυθμίσεις και ενίσχυσης εμπιστοσύνης, αναφέρει η EBRD. Η ανάπτυξη στο πρώτο εξάμηνο του 2017 ήταν 0,6% σε ετήσια βάση, ενισχυμένη από τις καλές επιδόσεις του βιομηχανικού και εξαγωγικού τομέα. Προσθέτει, αναμένουμε να δούμε μια αύξηση του ρυθμού ανάπτυξη στο δεύτερο εξάμηνο του έτους, με όθηση από ένα ακόμη έτος ρεκόρ για τον τουρισμό και συνεπώς διατηρούμε την πρόβλεψή μας για ανάπτυξη 2% του 2017. Διατηρούμε επίσης την πρόβλεψη για το 2018 στο 2,2%, προσθέτοντας ωστόσο παραμένουν καθοδικοί κίνδυνοι αναφορικά με την πρόβλεψη, καθώς η οικονομία βρίσκεται ακόμη σε δύσκολη θέση, μετατρέχοντα επίπεδα επενδύσεων αρκετά χαμηλότερα από τις αποσβέσεις, κάτι που σημαίνει μια σταθερή επιδείνωση του κεφαλαιακού αποθέματος και της ποιότητάς του, δηλαδή των εγκεφαλαιουχικών αγαθών με τον οποίο λειτουργούν οι επιχειρήσεις. Εκκρεμούν πολλά ακόμα βραχυπρόθεσμα μέτρα λιτότητας, συμπεριλαμβανομένων των αυξήσεων των φόρων και των περικοπών των συντάξεων, ενώ το πρωτογενές δημοσιονομικό πλεώνασμα εξακολουθεί να στοχεύει στο 3,5% το 2018. Πάμε να δούμε τώρα το πρώτο ρεπορτάζ για την οικονομία. Το αγκάθι των πληστηριασμών διεφάνει στο Eurogroup μετά το καμπανάκι που χτύπησε ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας Μάριο Ντράγκη, αναγκάζοντας τον Γερούν Ντάισελμπλουμ να ζητήσει διαβεβαιώσεις από τον Ευκλήδη Τσακαλώτο ότι το θέμα θα αντιμετωπιστεί. The Greek ministers said that they would take immediate action to protect those notaries. So apparently they have been threatened that if they participate in this e-auction that they will be attacked or damaged. So the Greek minister has immediately said that they will take action to protect them and not to endanger this process. Ο Μάριο Ντράγκη έστειλε μήνυμα στην Ελλάδα για τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια, αλλά και για το θέμα της αποχής των συμβολαιογράφων. Σε παρέμβασή της, η Ελληνική Ένωση Τραπεζών τονίζει: «Η αντιμετώπιση του προβλήματος του μη εξυπηρετούμενου δανεισμού είναι κομβικής σημασίας για την εξυγίανση των ισολογισμών των τραπεζών και τη δυνατότητά τους να χρηματοδοτούν απρόσκοπτα την ελληνική οικονομία και τις επιχειρήσεις, στηρίζοντας την ανάπτυξη και τη δημιουργία θέσεων εργασίας». Την ώρα που η ελληνική κυβέρνηση ετοιμάζεται εντός Νοεμβρίου να ανακοινώσει τις αποφάσεις της για το κοινωνικό μέρισμα, η Νέα Δημοκρατία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης ζητούν το πλεώνασμα, που είναι αποτέλεσμα της σκληρής φορολογίας, όπως λένε, να κατευθυνθεί στους μακροχρόνια ανέργους, στην αποπληρωμή ληξιπρόθεσμων οφειλών του δημοσίου και στη μείωση του φετινού ένφια, όσων με βάση τα εισοδηματικά κριτήρια έχουν πραγματική αδυναμία να ανταποκριθούν στην πληρωμή του. Ένα στους δύο πολίτες αδυνατούν να πληρώσουν τους φόρους τους. Οι ληξιπρόθεσμοι οφειλές τους αγγίζουν πλέον τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ σε 1 εκατομμύριο πολίτες έχουν ήδη επιβληθεί κατασχέσεις. Όλα αυτά είναι το αποτέλεσμα της συνειδητής επιλογής της κυβέρνησης να υπερφορολογήσει τη μεσαία τάξη, όπως κοινικά παραδέχθηκε το οικονομικό της επιτελείο. Επιλογή που κάνει φτωχούς φτωχότερους και περισσότερους και τελικά υπονομεύει κάθε ελπίδα για ανάκαμψη. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος κατηγόρησε τη Νέα Δημοκρατία για λαϊκισμό όσον αφορά στις φοροελαφρύνσεις που υπόσχεται στις επιχειρήσεις. Να απαντήσει ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος μιλά για φοροελαφρύνσεις γενικώς και αορίστως, είναι από πού θα βρει τα χρήματα τα οποία το ελληνικό δημόσιο θα χάσει από τις συγκεκριμένες φοροελαφρύνσεις. Μετά τα διαδοχικά πειρά του Ευκλήδη Τσακαλώτου και του Νίκου Βούτσι προς τον επικεφαλής του Γραφείου Προϋπολογισμού της Βουλής, Παναγιώτη Λιαργκόβα, για την έκθεση που δημοσιοποίησε με αναφορές για κίνδυνο χρεοκοπίας της χώρας, αν δεν υπάρξει σοβαρή ελάφρυνση χρέους, αλλά και για αναθεώρηση προς τα κάτω της ανάπτυξης λόγω υψηλής φορολογίας, το Υπουργείο Οικονομικών εξέδωσε ανακοίνωση αμφισβητώντας επισήμως και ευθέως τα στοιχεία της έκθεσης
υπηρεσίες του Γραφείου Προϋπολογισμού της Βουλής. Οι εκτιμήσεις για τις δαπάνες στόκων που αναφέρονται στην τριμηνιαία έκθεση Ιουλίου-Σεπτεμβρίου 2017 του Γραφείου Προϋπολογισμού του Κράτους στη Βουλή δεν είναι ακριβείς. Οι εκτιμήσεις αυτές ανάγονται στα τέλη του 2013, όπου μεταξύ άλλων τα επιτόκια ήταν πολύ υψηλότερα και δεν είχαν εφαρμοστεί τα βραχυπρόθεσμα μέτρα για το χρέος, τα οποία αποφασίστηκαν στο Eurogroup του Μαΐου του 2016. Πρόκειται για λάθος, ανέφερε στην Εφημερίδα των Συντακτών ο Υπουργός Οικονομικών Ευκλήδης Τσακαλώτος, ενώ η παρέμβαση του κ. Βούτση είναι ενδεικτική της δυσφορίας που υπάρχει στην κυβέρνηση. Η συνηγορία και η συνδρομή για την αναγκαία αναδιάρθρωση του χρέους, την κρίσιμη μάλιστα περίοδο που η ελληνική κυβέρνηση έχει προχωρήσει στις σχετικές διαπραγματεύσεις με τους θεσμούς και αναμένονται θετικές εξελίξεις στο προσεχές διάστημα, δεν είναι δυνατόν να γίνονται με διωγγωμένα στοιχεία από πίνακες της κρίσης του έτους 2013 και με την κινδυνολογία περί χρεοκοπίας, σημειώνει ο πρόεδρος της Βουλής, εκφράζοντας την έκπληξή του. Ο συντονιστής του γραφείου όμως, Παναγιώτης Λιαργόβας, έχει άλλη άποψη. Εμείς λάθος δεν κάναμε. Δεν κάνατε λάθος. Χρησιμοποιήσαμε επίσημα στοιχεία τα οποία έχουν κατατεθεί στη Βουλή. Και ήταν τα τελευταία διαθέσιμα στοιχεία τα οποία είχαμε και για να αξιοποιήσουμε μέχρι το 26, μέχρι το 2026. Μάλιστα. Μπορεί να υπάρχουν κάποια στοιχεία στο μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα, αλλά για το 20 και 21, εκεί σταματάει όμως. Μέχρι το 26 δεν είχαμε πουθενά στη διάθεσή μας τέτοια στοιχεία. Ο κ. Λιαργόβας κάνει τις υποθέσεις του με δεδομένο ότι δεν θα υπάρξει κάποια αναδιάρθρωση του χρέους μετά το καλοκαίρι του 2018. Αλλά αλίμονο εάν συνεχιστεί η πορεία της οικονομίας με τόσο βεβαρημένο πρόγραμμα αποπληρωμής των υποχρεωλησίων στην περίοδο μετά το 2018 και μέσα στην επόμενη πενταετία. Άρα λοιπόν ας περιμένει και αυτός πρώτα να δει τι αναδιάρθρωση του χρέους θα λάβει η ελληνική οικονομία και μετά να λέει τα περί χρεοκοπίας όταν τα spreads στα ελληνικά ομόλογα έχουν υποχωρήσει στο βαθμό που έχουν υποχωρήσει. Πάμε τώρα να δούμε ένα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο αφορά τις τράπεζες, ένα θέμα το οποίο πραγματικά έχει λάβει σήμερα σημαντικές διαστάσεις, διότι λέει ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα μία ή δύο ελληνικές τράπεζες να αξιολογηθούν με πολύ πιο δυσμενείς όρους στα stress tests. Λέει λοιπόν το Banking News ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα μία ή δύο ελληνικές τράπεζες να αξιολογηθούν με πολύ πιο δυσμενείς όρους στα stress tests. Με βάση πληροφορίες λοιπόν οι οποίες υπάρχουν, η μία εκ των τεσσάρων συστημικών τραπεζών που ελέγχθηκε πριν λίγους μήνες, τον Ιούλιο του 2017, για ορισμένα ειδικά χαρτοφυλάκια της, εξυπηρετούμενα και μη, κατέδειξε ανάγκη για νέα πρόβλεψη 340 εκατομμυρίων ευρώ. Η νέα πρόβλεψη δεν συνδέεται. Πάμε να βάλουμε και τα σχετικά tickers με τις τράπεζες να βλέπουμε, διότι για αυτές μιλάμε. Με βάση αποκλειστικές πληροφορίες, η μία εκ των τεσσάρων συστημικών τραπεζών, λοιπόν, που ελέγχθηκε πριν λίγους μήνες, για ορισμένα ειδικά χαρτοφυλάκια της, εξυπηρετούμενα και μη, κατέδειξε ανάγκη για νέα πρόβλεψη 340 εκατομμύρια ευρώ. Η νέα πρόβλεψη δεν συνδέεται με το TAR, την ανασκόπηση προβληματικών περιουσιακών στοιχείων, ή τα IFRS 9, τα νέα λογιστικά πρότυπα. Η πρόβλεψη αυτή θα περάσει στα IFRS 9 και θα αποσβεστεί στην πενταετία, αλλά το πρόβλημα δεν είναι η νέα πρόβλεψη, αλλά το γεγονός ότι Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και SSM προσανατολίζονται να αξιολογήσουν με διαφορετικά κριτήρια μία ή δύο ελληνικές τράπεζες σε σχέση με τις άλλες δύο. Εάν υπάρξει διαφορετική αξιολόγηση των κινδύνων ενώπιση στα stress tests, υπάρχει πιθανότητα οι δύο από τις τέσσερις τράπεζες να εμφανίσουν πρόβλημα έως σοβαρό πρόβλημα. Εν τω μεταξύ, μια παράμετρος των κινδύνων τραπεζών που δεν έχει αποτιμηθεί με την δέουσα προσοχή είναι οι κανόνες για τα κόκκινα δάνεια από το 2018. Στα νέα κόκκινα δάνεια, οι τράπεζες θα υποχρεούνται να πάρουν προβλέψεις για το 100% του προβληματικού δανείου. Έως το Μάρτιο του 2018 θα έχει αποφασιστεί ποια αντιμετώπιση θα έχουν τα παλιά κόκκινα εάν υπάρξει σταδιακή αύξηση των προβλέψεων και σε βάθος χρόνου. Ο κίνδυνος αυτός είναι εξίσου σημαντικός από πλευράς σπουδαιότητας για τα AQRs, δηλαδή την αξιολόγηση της ποιότητας των στοιχείων ενεργητικού. Πάμε να δούμε λοιπόν από το εκρηκτικό μήνυμα των αρνητικών παραγόντων που θα επιδράσουν στις τράπεζες, πόσες ζημίες θα μπορούσαν να προκύψουν. IFRS 9
ή διεθνές λογιστικό πρότυπο 9 που καθορίζει μια πιο αυστηρή μέθοδο αποτίμηση του πιστωτικού κινδύνου. Πάμε να δούμε. Εδώ βλέπετε λοιπόν απόλυες 10 δις εκτιμά η ανάλυση στα stress test για τις τράπεζες, 12 δις. Και αυτή αναλύεται ως εξής. Η εκτιμόμενη ζημία για τις ελληνικές τράπεζες αναμένεται στα 5,5 με 6,5 δις με δυνατότητα πενταετούς απόσβεσης. Όμως, όπως έχει τονιστεί, οι αναλυτές εφάπαξ θα αποτιμήσουν τη συνολική ζημία και σε παρούσες αξίες. Η ανασκόπηση προβληματικών περιουσιακών στοιχείων της τράπεζας, η έλεγχη 300 φακέλων προβληματικών δανείων ανά τράπεζα ή 1.200 συνολικά ολοκληρώθηκαν σε Α, Εθνική και τέλη Νοεμβρίου ξεκινάνε σε Πειραιώς και Eurobank. Η εκτιμόμενη ζημία υπολογίζεται σε 800 με 1 δισεκατομμύριο. Επιπρόσθετα που ωστόσο θα μπορούσαν να ενταχθούν στο FRS 9 ώστε να αποσβεστούν στην πενταετία. Από εκεί και πέρα έχουμε το λεγόμενο SREP, Supervisory Review and Evaluation Process. Στην πράξη θα οδηγήσει 2 από τις 4 τράπεζες σε αύξηση του κατώτερου δίκτυου κεφαλαϊκής επάρκειας σε υψηλότερα επίπεδα. Από τα stress test αυτής της διαδικασίας, η οποία τι κάνει, κάνει μία, θα έλεγε κανείς, ανασκόπηση των προβλημάτων και θα έλεγε κανείς δίνει κάποιες αναλύσεις, εκτιμήσεις και συμβουλές για το πώς θα αντιμετωπιστούν και αξιολογεί την όλη διαδικασία, αυτό σημαίνει evaluation process. Από αυτή λοιπόν, από τα stress test λοιπόν και τη σχετική διαδικασία που συνδέεται έμεσα, θα μπορούσε να προκύψει μια ζημιά περίπου 3 δις ευρώ. Από τους νέους κανόνες για τα κόκκινα δάνεια και τα κόκκινα ανοίγματα στα νέα προβληματικά δάνεια και η νέα μεθοδολογία για τα παλιά που θα θεσπιστεί έως το Μάρτιο του 2008, θα μπορούσε να οδηγήσει σε αύξηση των νέων προβλέψεων έως 3 δισεκατομμύρια σε ελληνικές τράπεζες για το 2018-2019. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και ο SSM ήλεξαν το καλοκαίρι του 2018 τις τράπεζες σε ορισμένα δανειακά χαρτοφυλάκια και ναυτιλιακά. Προέκυψε μια ζημία 300 εκατομμύρια ευρώ ως προς τα ενέχειρα που διαθέτουν. Ουσιαστικά αποτιμήθηκαν με όρους 2017 ορισμένα χαρτοφυλάκια. Η ζημία αυτή έχει μειωθεί μεν, αλλά δεν πάβει να αποτελεί ένα επιπρόσθετο πρόβλημα. Συνολικά λοιπόν η δυνητική ζημία από το σπιράλ των αρνητικών παραμέτρων μετά από όλα όσα αναφέρθησαν θα μπορούσε να φτάσει στα 12 με 13 δις ευρώ για τις τράπεζες. Αυτά τα 12 με 13 δις δεν θα καταγραφούν στα stress ως συνολική ζημία. Θα καταγραφεί μια ζημία 8 δις είναι το πιθανότερο σενάριο και παρατέθηκε μάλλον πως αυτή η ζημία θα μπει για να αντιμετωπιστεί και να αποσβεστεί σε έναν χρονικό ορίζοντα μίας πενταετίας. Πάντως όλα αυτά δείχνουν ότι τα πράγματα είναι, θα έλεγε κανείς, αβεβαία όσον αφορά την κεφαλαιακή βάση των τραπεζών, αλλά και την δυνατότητά τους να αντιμετωπίσουν το ζήτημα των κόκκινων δανείων. Και εδώ μπαίνει ένα ερώτημα το οποίο έχει να κάνει με το εξής. Γιατί οι ελληνικές τράπεζες εδώ και 7 χρόνια δεν έχουν ξεκινήσει και δεν έχουν προχωρήσει ουσιαστικά την πώληση κόκκινων επιχειρηματικών δανείων που κάλλιστα θα μπορούσαν να κάνουν, διότι υπάρχει ενδιαφέρον από επενδυτές να αγοράσουν ή να είχαν αγοράσει, για να το πούμε πιο σωστά, επιχειρήσεις μέσω των δανείων τους, να τις ελέγξουν, να τις πάρουν σε έκπτωση, να βάλουν λεφτά, να σώσουν θέσεις εργασίας και φυσικά να βγουν από τη μέση οι παλαιοί ιδιοκτήτες. Όμως το τραπεζικό σύστημα, επειδή συνδέεται με τους ιδιοκτήτες αυτούς, αναχρηματοδότησε ορισμένες από αυτές δίνοντας καλά λεφτά, όπως λένε οι Αγγλοσάξονες, πάνω στα κακά λεφτά. They throw good money after bad money. Και κατά τον τρόπο αυτό το πρόβλημα διονύστηκε, δεν κόπηκε ο γόρδιος δεσμός και το αποτέλεσμα είναι να έχουμε αυτή τη στιγμή μηδέν πρόοδο όσον αφορά την πώληση κόκκινων δανείων, επιχειρηματικών και στο στόχαστρο να μπαίνει ο μέσος δανειολήπτης. Βεβαίως έχουμε αυτή τη στιγμή το lockout των συμβολιογράφων και οι επενδυτές
σηκώνουν τα χέρια ψηλά, λένε ότι οι τράπεζες πλέον τα κάναν θάλασσα οι διοικήσεις, δεν μπορούν να διαχειριστούν τα κόκκινα δάνεια και ως εκ τούτου πολλούν τις μετοχές, φοβούμενοι ότι θα υπάρξει νέα ανάγκη ανακεφαλαιοποίησης. Έτσι λοιπόν τα πράγματα διαμορφώνονται για ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο θα έλεγε κανείς ότι δεν στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων, έχει κινηθεί χωρίς να αντιμετωπίσει, να εντοπίσει μάλλον και να εξουδετερώσει το πρόβλημα, χωρίς να πουλήσει κόκκινα επιχειρηματικά δάνεια όπως θα έπρεπε και στοχεύοντας σε όποιον δανειολήπτη δεν έχει μπάρμπα στην κορώνη. Πάμε να δούμε τώρα αναλυτικά τις μετοχές, να δούμε για μία ακόμα φορά την κατάρρευση των τραπεζικών μετοχών και αυτό το οποίο λέμε εδώ τους τελευταίους μήνες, ασχοληθείτε με τις ενεργειακές μετοχές, ασχοληθείτε με τον υγιή κλάδο που έχει προοπτικές και όποιος θέλει επίμονα να παραμένει στις τράπεζες, από εκεί και πέρα θα είναι άξιος της μοίρας του. Πάμε να δούμε το χρηματιστήριο, να δούμε αναλυτικά λοιπόν και τα διεθνή χρηματιστήρια. Βλέπουμε εδώ τις διαφορές. Βλέπουμε τη Βιοχάλκο, η οποία είναι μια υγιέστατη εταιρεία του βιομηχανικού τομέα, σταθερή σήμερα, παρά το γεγονός ότι το χρηματιστήριο έπεσε και το χρηματιστήριο έπεσε, διότι οι τράπεζες, οι οποίες κακώς ξαναμπήκαν στο δίκτυο όπως αποδεικνύεται, έχουν ένα βάρος περισσότερο από 30%, συμπαρασύρουν λοιπόν στην πτώση τους την χρηματιστηριακή αγορά, παρά το γεγονός ότι με τις υπόλοιπες μετοχές δεν τρέχει τίποτα. Κατά τον τρόπο αυτό, τι κάνουν, ενθαρρύνεται η κερδοσκοπία, η οποία πλέον κινδυνεύει, από την οποία πλέον κινδυνεύει για μία ακόμα φορά η υγιής επενδυτική δραστηριότητα στην Ελλάδα, διότι υπάρχουν και funds τα οποία δεν είναι hedge funds, υπάρχουν funds τα οποία είναι μακροπρόθεσμα value plays, όπως αυτά που μπαίνουν στη μετοχή του Μυτιληναίου και τα οποία έχουν μακροπρόθεσμο ορίζοντα και επενδύουν σε εταιρείες οι οποίες έχουν αξίες στα χαρτοφυλάκια τους και στην δραστηριότητά τους. Μία από αυτή είναι και η μετοχή της Βιοχάλκου, την οποία τη βλέπουμε να διατηρείται κοντά στα υψηλά έτους στο 3.04. Ενδεχομένως λοιπόν μία νέα επίθεση των hedge funds η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη στις τραπεζικές μετοχές να συμπαρασύρει και αυτούς τους καλοπροαίρετους επενδυτές οι οποίοι ήρθαν να βάλουν τα κεφάλαιά τους στην Ελλάδα. Να πούμε λοιπόν ότι η Βιοχάλκο σήμερα έχει κάνει έναν όγκο συναλλαγών της τάξης των 107.000 τεμαχίων. Κεφαλαιοποίησή της είναι στα 787,9 εκατομμύρια ευρώ με κέρδη προφόρων τόκων και αποσβέσεων 170 εκατομμύρια ευρώ στο εξάμηνο. Ο καθένας βγάζει τα συμπεράσματά του για το πόσο μπορεί να ανέβει η κεφαλαιοποίηση αυτής της μεγάλης βιομηχανικής εταιρείας. Μικρή τόση για τη ΓΕΚ Τέρνα σήμερα, μείον 2,52 στα 4,25. Ένα σημείο για τη στήριξη της ΓΕΚ Τέρνα είναι το 4,20. Παρά τα αυτά, τα δεδομένα είναι υπέρ αυτού του ομίλου που δραστηριοποιείται στην ενέργεια και στις κατασκευές. Η την Κρυβάλια επίσης τη βλέπουμε κοντά στα υψηλά της, μείον 1,46, 8,77. Για τη ΔΕΗ τα είπαμε, συν 4,76. Coca-Cola μείον 1,44. Κερδοσκοπική προφανώς η πτώση της Coca-Cola για να έρθει ο δείκτης σε επίπεδα τέτοια όπου πιθανώς να κοιτάξουν αυτοί οι οποίοι θα κερδοσκοπήσουν τώρα πτωτικά στο χρηματιστήριο να τον φέρουν κάτω από τον μέσο όρο των 200 ημερών για να πάρει προς την κατωβόλτα. Άρα λοιπόν το μείον 44 της Coca-Cola είναι πολύ ύποπτο και πάμε να δούμε την επόμενη στήλη. Πάμε να δούμε λοιπόν την επόμενη στήλη, να πούμε μόνο ότι η ΔΕΗ έκανε σήμερα σε όγκο συναλλαγών 285.150 τεμάχια και η κεφαλαιοποίησή της είναι στα 457 εκατομμύρια ευρώ και για τον ΑΔΜΗ επίσης που δεν τον έχει αυτός ο συγκεκριμένος κατάλογος των μετοχών που βλέπουμε, τον οποίο τον παίρνουμε από το Capital και ο οποίος έχει μπει ο ΑΔΜΗ στο FTSE 25, να πούμε ότι είχε μια ανεπαίσθητη άνοδο 0,53, 1,86 τιμή του, 431,5 εκατομμύρια ευρώ το τμήμα της εταιρείας, το 49% που διαπραγματεύεται στο χρηματιστήριο, το 51% είναι εκτός στα χέρια του ελληνικού δημοσίου, όγκος συναλλαγών 167.000 τεμάχια.
Πάμε λοιπόν εδώ να δούμε την επόμενη στήλη μας. Βλέπουμε τα ελληνικά πετρέλαια πτώση 2,13%. Τα ελληνικά πετρέλαια θα πρέπει κανείς να τα δει πολύ προσεκτικά. Είναι μια εταιρεία με υψηλή κερδοφορία. Είναι μια εταιρεία που έχει μπροστά της την έρευνα των υδρογονανθράκων. Μειώνει τα δάνειά της. Θα δούμε και την κερδοφορία της αυτή την εβδομάδα που αναμένεται φέτος να καταρρύψει το περσινό ρεκόρ. Υποχώρησαν λοιπόν 2,13% χωρίς μεγάλο όγκο συναλλαγών, 55.495 μετοχές, κεφαλαιοποίηση στα 2,2 δις, τα ξεπέρασε τώρα η Motor Oil που έχει 2,38 δις. Για την Εθνική τα είπαμε, να δούμε επίσης τι θα γίνει με το Ταμείο των Συνταξιούχων της Εθνικής που εξασφαλίστηκαν οι συντάξεις, όπως είπαμε στο χθεσινό ρεπορτάζ, το μήνα που πέρασε, αλλά θα γίνει αγώνας δρόμου για να δούμε τι θα γίνει στον τρέχοντα μήνα. ADAP κοντά στα 6 ευρώ, Eurobank αναφέραμε προηγουμένως και για τη Eurobank στο κεφάλαιο τραπεζών, 4,79 σταθερή ΕΧΑΕ, βλέπουμε καμία μετοχή, δεν έχει ιδιαίτερη πτώση, πλην της MIG 0,088-5,38, ανωδικά η Motor Oil 21,50 στο 1,18 με όγκο συναλλαγών 47.919, τεμάχια και κεφαλαιοποίηση 2,38 δις ευρώ. Πάμε να δούμε την τελευταία στήλη. Μίτιλ νέος οριακή άνοδος 9,13-0,33%. Μεγάλη πτώση 3,68 για τα Τζάμπο, 13,10 η Μπέλα. Ολπ σταθερά εκεί κοντά στα 15,5 ευρώ, 15,45. Ο ΠΑΠ μείον 2,950 πάνω από, από το τεχνικό επίπεδο υποστήριξης. Ο ΤΕ 1080, ο ΤΕ έχει μεγάλο ενδιαφέρον μετά και τη χθεσινή έκθεση Morgan Stanley, καθώς η επιστροφή κεφαλαίου που έχει μπροστά του και η ανακοίνωση αποτελεσμάτων τον καθιστούν μια ιδιαίτερα καλή επενδυτική επιλογή που δείχνει και τεχνικά καλά στοιχεία. Τιτάνας 2031, το χωρίζουν μόνο 150 εκατομμύρια ευρώ σε κεφαλαιοποίηση πια από το Μυτιλινέο. Σταθερή Τέρνα Ενεργειακή 4,27 και Φολί Φολί Group συνεχίζει την κατιούσα στα 17 ευρώ ακριβώς. Πάμε να δούμε τώρα τις διεθνείς αγορές. Έχουμε εδώ λοιπόν τις διεθνείς αγορές όπου βλέπουμε οριακές πτώσεις στην Αμερική όμως η οποία βρίσκεται στα πάρα πολύ ψηλά της. Βλέπουμε επίσης τη Γερμανία η οποία ήρθε λίγο χαμηλότερα από τις 13.500 μονάδες όπου έκανε το νέο ανωδικό της ρεκόρ και βεβαίως θα δούμε σε λίγο τις εκτιμήσεις της City για την ανάπτυξη, τη διεθνή ανάπτυξη το 2018 που είναι ιδιαίτερα θετική, άρα βοηθάει τα χρηματιστήρια. Βλέπουμε και τις υπόλοιπες αγορές, το Παρίσι και αυτό με μία μικρή πτώση, χρυσός 1275, το πετρέλαιο σταθερά ψηλά, εδώ βλέπουμε το αργό. Το Brent είναι πολύ υψηλότερα από τα 60 δολάρια, ανέβηκε χθες 3%, πλησιάζει τα 64 και πάμε να δούμε τις ισοτιμίες. Έχουμε και τις ισοτιμίες εδώ, το ευρώ συνεχίζει την πτωτική του πορεία έναντι του δολαρίου, καλό αυτό για τις ευρωπαϊκές εξαγωγές και βλέπουμε και το ευρώ να αποδυναμώνεται έναντι της στερλίνας μετά την αύξηση επιτοκίων και άλλες αυξήσεις επιτοκίων προβλέπει η City να φτάσουν 0,75% το επιτόκιο της στερλίνας για το 2018. Και πάμε να δούμε τώρα το γράφημα το οποίο είναι από σημερινή έκθεση της City, πρόβλεψη της ανάπτυξης για το 2017 η εκτίμηση και για το 2018 η πρόβλεψη. Το 2017 δεν έχει κλείσει, άρα δεν μπορεί να υπάρξει ασφαλές επίπεδο. Βλέπουμε λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες μια ανάπτυξη για το 2017 η οποία θα ξεπεράσει οριακά το 2% αλλά θα ξεπεράσει το 2,5% το 2018. Βλέπουμε και για την Ευρωζώνη ότι η ανάπτυξη θα είναι το 2017 υψηλότερα από το 2% ενώ το 2018 θα σταθεροποιηθεί στο 2%. Η Ευρωζώνη μετά από όλα όσα έχουν συμβεί βλέπουμε ότι βρίσκει μια σταδιακή πορεία ανάκαμψης. Ηνωμένο Βασίλειο χαμηλότερα από το 2% κοντά όμως εκεί στο επίπεδο του 1,8% και υψηλότερα για το 2017-18. Ανάπτυξη και στην Ιαπωνία που πλησιάζει το 2% την τρέχουσα χρήση και υπολείπεται ελαφρά
της τρέχουσας χρήσης το 2018 και βλέπουμε μεγάλη ανάπτυξη στις αναδυόμενες οικονομίες, όπου ξεπερνάει το 4% και πλησιάζει προς το 5% το 2018 ο ρυθμός, και στην Ασία βλέπουμε να ξεπερνάει το 6% η ανάπτυξη το 2017, η Ασία έχει και την Κίνα μέσα, και να είναι κοντά στο 6% το 2018. Διεθνής ανάπτυξη βελτιώνεται, αυτό είναι καλό για το περιβάλλον στο οποίο θα κινηθεί και η ελληνική οικονομία και οι ελληνικές εξαγωγές, και βλέπουμε εδώ ότι η διεθνής ανάπτυξη το 2017 θα ξεπεράσει οριακά το 3% και θα το ξεπεράσει κατά πολύ το 2018. Να ευχαριστήσουμε σκηνοθέτη μας και να καλωσορίσουμε όπως κάθε τρίτη βράδυ στο σημείο αυτό την κυρία Βασιλική Τζορτζάτου. Βασιλική, καλησπέρα. Καλησπέρα. Νέα πτώση, κατάρρευση σήμερα των τραπεζικών μετοχών στο χρηματιστήριο, ανησυχία στους διεθνείς επενδυτές. Η αλήθεια είναι ότι μπαίνουμε σε μια δύσκολη περίοδο, πολύ δύσκολη περίοδο. Εγώ επανέλαβα ένα πάρα πολύ, νομίζω, κρίσιμο ζήτημα, γιατί οι τράπεζες δεν πούλησαν επιχειρηματικά δάνεια τόσα χρόνια και στοχοποιούν τώρα τον μέσο δανειολήπτη, ο οποίος δεν έχει μπάρμπα στην κορώνη. Το φτωχό δανειολήπτη, που πραγματικά δεν έχει να φάει πολλές φορές. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Τι μας έχεις ετοιμάσει? Καταρχάς, ενημερώνουμε έτσι εντελώς ενημερωτικά. Ναι. Οι τράπεζες έχουν κάνει και ειδικά τμήματα. Τώρα δεν θέλω να πω όνομα τράπεζας. Εντάξει, τώρα τελευταία, τους τελευταίους δύο μήνες, έχουν σχηματίσει ειδικά τμήματα τα οποία θα κάνουν διακανονισμούς των κόκκινων δανείων. Είναι μια πρωτοποριακή λύση που κάνουν οι τράπεζες, είναι η τελευταία τους προσπάθεια για να ρυθμίσουν τα κόκκινα δάνεια. Πραγματικά έχουν κάνει ειδικά τμήματα, γιατί έτυχε να πάω με πελάτη και είναι πάρα πολύ ενημερωμένοι και πολύ διαλλακτικοί, θα έλεγα, στις λύσεις που προτείνουν στον δανειολήπτη, προκειμένου να κάνει μια νέα, να υπογράψει μια νέα σύμβαση, μια νέα ρύθμιση, εν πάση περιπτώσει, αντί για να σταματήσει, δηλαδή να σταματήσουν, πιστεύω αυτό κάνουν οι τράπεζες, για να σταματήσουν να έχουν κόκκινα δάνεια, θέλουν πάση θυσία να κάνουν νέες ρυθμίσεις. Σε όσους βέβαια δανειολήπτες μπορούν, και τους προτείνουν δελεαστικά προγράμματα, θα έλεγα, και δελεαστικές λύσεις. Πολλές φορές. Γι' αυτό πρέπει πάλι να το έχουν στο υπόψη τους οι δανειολήπτες. Μπορούν να πάνε να πηγαίνουν στα τμήματα, στα αρμόδια τμήματα των τραπεζών, φυσικά όχι μόνοι τους, προκειμένου να διαπραγματευτούν την καλύτερη λύση για αυτούς πριν φτάσει το τέλος. Γιατί αυτό είναι η αρχή του τέλους. Είναι η τελευταία προσπάθεια που κάνουν οι τράπεζες για να βρεθεί μία λύση στα δάνειά τους πριν προχωρήσουν σε δραστικά μέτρα να ανταπολύσουν σε ξαναφάντς, που φυσικά προτιμούν οι τράπεζες να έχουν μία καλή ρύθμιση με το δανειολήπτη, παρά να τα πουλήσουν σε εξευτελιστικές τιμές στα ξένα φαντς. Ήδη έχουν πουληθεί καταναλωτικά σε πολύ εξευτελιστικές τιμές, ή να τα βγάλουν σε πληστηριασμούς στα ακίνητα. Γι' αυτό είναι ευκαιρία πάλι να τρέξουν οι δανειολήπτες για να προλάβουν αυτές τις ρυθμίσεις που προτείνουν οι τράπεζες. Πραγματικά μου έκανε εντύπωση και η ενημέρωση των υπαλλήλων και η διαλλακτικότητα των υπαλλήλων, οι οποίοι είναι αποφασισμένοι με κάθε τρόπο να βρουν λύση στα μέτρα του δανειολήπτη. Ειλικρινά, εντυπωσιάστηκα και από τις λύσεις που πρότεινε στους πελάτες μου. Εντυπωσιάστηκα πραγματικά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, στο δεύτερο μέρος θα έχουμε δυνατότητα να έχουμε τα τηλεφωνήματα των τηλεθεατών μας, οι οποίοι μπορούν να ζητήσουν συμβουλές για θέματα που τους αφορούν όσων έχουν σχέση με δάνεια τα οποία διαπραγματεύονται με τις τράπεζες, για θέματα που τους πιέζουν οι τράπεζες, ακόμα και για θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με ρυθμίσεις που θέλουν να κάνουν με το δημόσιο. Στο δεύτερο μέρος, λοιπόν, θα έχουμε τα τηλεφωνήματα των τηλεθεατών μας. Είναι μαζί μας η κυρία Τζορτζάτου. Πάμε σε ένα σύντομο, πολύ σύντομο μικρό διάλειμμα και αμέσως μετά και πάλι μαζί. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ένα ρεπορτάζ το οποίο έχει ετοιμαστεί για τους πληστηριασμούς, πριν πάμε στα τηλεφωνήματα των τηλεθεατών μας. Σπίτια, οικόπεδα, αγροτεμάχια, καταστήματα και επιχειρήσεις φορολογουμένων με χρέη προς το δημόσιο θα αρχίσουν να βγαίνουν στο σφυρί, και μάλιστα σε πολύ χαμηλές τιμές, αφού ήδη ο νόμος έχει αλλάξει και προβλέπει πληστηριασμούς στην εμπορική αξία και όχι την αντικειμενική των ακινήτων. Από τις αρχές Δεκεμβρίου, λοιπόν, θα ξεκινήσουν να βγαίνουν στο σφυρί τα ακίνητα, αφού μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου αναμένεται όλα να είναι έτοιμα, προκειμένου να ξεκινήσουν οι πληστηριασμοί στην εμπορική τιμή. Με δεδομένο ότι η αγορά των ακινήτων έχει καταρρεύσει τα τελευταία χρόνια και οι εμπορικές τιμές
τιμές σε πολλές περιοχές της χώρας απέχουν πολύ από τις αντικειμενικές, εκτιμάται ότι οι πληστηριασμοί δεν θα κηρύσσονται άγονοι και θα υπάρχουν πλειοδότες που θα παίρνουν τα ακίνητα των οφειλετών σε τιμές εξευτελιστικές. Σε πρώτη φάση, σύμφωνα με τα νέα, απειλούνται περίπου 2.000 φορολογούμενοι που χρωστούν στην εφορία πάνω από 50.000 ευρώ. Ανατρέχοντας στην ιστοσελίδα της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων, στο τμήμα που αφορά στους πληστηριασμούς που επισπεύδει για ληξιπρόθεσμες οφειλές φορολογουμένων προς το δημόσιο, διαπιστώνεται ότι αυτή τη στιγμή έχει ανακοινωθεί η αναγκαστική εκποίηση 15 ακινήτων. Μέχρι πριν λίγες εβδομάδες οι πληστηριασμοί ήταν λιγότεροι από 5, αλλά πολύ σύντομα θα είναι δεκάδες. Η εκκίνηση των πληστηριασμών στις εμπορικές αξίες των ακινήτων αποτελεί μια από τις σημαντικότερες μνημονιακές υποχρεώσεις που εκκρεμεί και θα εκπληρωθεί στο πλαίσιο της τρίτης αξιολόγησης. Αυτό γίνεται ήδη εδώ και αρκετούς μήνες από τράπεζες και ιδιώτες, όχι όμως και από το δημόσιο. Και μέσα σε όλα αυτά οι συμβολιογράφοι έχουν αποφασίσει να μπλοκάρουν ένα από τα βασικά προαπαιτούμενα της τρίτης αξιολόγησης, το οποίο προβλέπει την έναρξη διενέργειας των ηλεκτρονικών πληστηριασμών. Επικαλούμενοι λόγους ασφαλείας των ιδίων αλλά και δυσλειτουργίας του συστήματος, αποφάσισαν στην έκτακτη γενική συνέλευσή τους αποχή από τα καθήκοντά τους όσον αφορά τους πληστηριασμούς ηλεκτρονικούς και μη μέχρι τα τέλη του έτους. Λοιπόν, πριν πάμε στα θέματα των κόκκινων δανείων, να δώσουμε και μια είδη σημαντική, γιατί η τηλεθεατής μας είχε πάρει. Να δούμε τι γίνεται με το επικουρωτικό ταμείο της Εθνικής Τράπεζας, το ΛΕΠΕΤΕ, και να πούμε ότι την παρέμβαση της Γενικής Διεύθυνσης Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, DGCOM, προκαλεί υπόθεση του επικουρωτικού ταμείου της Εθνικής Τράπεζας και με επιστολή προς τη διοίκηση της τράπεζας ζητά στοιχεία προκειμένου να διερευνήσει εάν η χρηματοδότηση του ταμείου του συνιστά αθέτηση των δεσμεύσεων που έχει αναλάβει η τράπεζα. Όλα αυτά αφορούν το επικουρωτικό ταμείο της Εθνικής Τράπεζας και ζητάει η DGCOM να μάθει εάν η χρηματοδότηση του ταμείου συνιστά αθέτηση των δεσμεύσεων που έχει αναλάβει η Εθνική Τράπεζα. Σχετικό δημοσίευμα έχει υπάρξει και από την Καθημερινή το πρωί. Αυτό το δημοσίευμα θέτει παράλληλα το θέμα της συμμετοχής του επικουρικού ταμείου ΛΕΠΕΤΕ λογαριασμός επικούρησης προσωπικού Εθνικής Τράπεζας αυξήσει κεφαλαίου της τράπεζας, όπου εκεί πραγματικά έχουν, όπως αναφέραμε από το χθεσινό ρεπορτάζ από το Banking, έχουν μπει εκεί λεφτά του ταμείου και από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα από τις αυξήσεις. Οι πληροφορίες λοιπόν που υπάρχουν και προέρχονται από την Καθημερινή είναι ότι η DGCOM ζητά στοιχεία για τη χρηματοδότηση του ΛΕΠΕΤΕ από το 2012 και μετά για να διαπιστώσει αν η Εθνική έχει παραβεί τις δεσμεύσεις που ανέλαβε μετά τη λήψη κρατικής βοήθειας στο πλαίσιο της πρώτης αλλά και της τρίτης ανακεφαλαιοποίησης. Αν διαπιστωθεί κάτι τέτοιο, είναι πιθανό να βρεθεί αντιμέτωπη ακόμη και με πρόστιμο. Στην επιστολή σημειώνεται ότι ο ΛΕΠΕΤΕ είναι ταμείο εγγυημένων εισφορών, στο οποίο η Εθνική εισφέρει ποσοστό 9% των αποδοχών των εργαζομένων και ζητά από την τράπεζα να τοποθετηθεί αν τα τελευταία χρόνια διοχέτευσε πρόσθετους πόρους στο ταμείο. Να δούμε πώς θα πληρώσει η Εθνική λοιπόν τις συντάξεις του Δεκεμβρίου. Καθημερινή αναφέρει ότι η DGCOM θέτει 7 ερωτήματα προς τη διοίκηση της τράπεζας. Πόσα χρήματα έχουν δοθεί στο ΛΕΠΕΤΕ από το 2012 και μετά ανά έτος. Τι αντίστοιχες προβλέψεις έχει πραγματοποιήσει ανά έτος, αν έχει τη δυνατότητα στο παρελθόν να τερματίσει την επιπλέον ενίσχυση του ταμείου και γιατί δεν το έπραξε, αν ο ΛΕΠΕΤΕ συμμετείχε σε αυξήσεις κεφαλαίου της τράπεζας το 2013, το 2014 και το 2015 και με τι ποσά, ποια είναι η σχέση της τράπεζας με το ταμείο και αν θα συνεχίσει να το χρηματοδοτεί και για πόσο. Τέλος, η DGCOM ρωτάει αν οι ελληνικές αρχές θεωρούν τη χρηματοδότηση του ΛΕΠΕΤΕ αλλά και τη συμμετοχή του αυξή συμμετοχικού κεφαλαίου τη Εθνική σύμφωνε με τι δεσμεύσει τη Τράπεζα. Την ίδια ώρα, συνταξιούχοι και εργαζόμενοι κλιμακώνουν με δικαστικέ ενέργειε τη σύγκρουσή του με τη διοίκηση τη Τράπεζα, υποστηρίζοντα ότι ο ΛΕΠΕΤΕ είναι ταμείο εγγυημένων παραχών και δεν μπορεί να ανατραπεί το ισχύον καθεστώ. Πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε τα ticker του σταθμού, στο ticker του σταθμού μα το νούμερο του τηλεφωνικού μα κέντρου, ώστε οι τηλεθεατέ μα να μπορούν να βγουν στον αέρα, να ζητήσουν συμβουλές, να κάνουν τα σχόλια που θέλουν αναφορικά με τα δάνειά τους, αναφορικά με τις πιέσεις των τραπεζών, αναφορικά με τις διαπραγματεύσεις που έχουν με τις τράπεζες. Επαναλαμβάνω να ζητήσουν τις όποιες συμβουλές θέλουν, να κάνουν τα σχόλια τους και επίσης παράλληλα για ενδεχόμενα ζητήματα που έχουν όσον αφορά ρυθμίσεις με το δημόσιο. Λοιπόν, κυρία Τζορτζάτου, έχετε το λόγο. Ναι, ξεκινάμε από τους πληστηριασμούς.
που πράγματι προβλέπονται πάρα πολλοί πληστηριασμοί. Μέχρι τώρα η εφορία είχε την εξής τακτική. Κοινοποιούσε πληστηριασμούς, κοινοποιούσε τις κατασχέσεις απλά για να διακόψει την παραγραφή. Ήταν ο σκοπός που έκανε η κοινοποίηση. Δεν είχε ημερομηνία που θα βγει το ακίνητο σε πληστηριασμό, απλά κοινοποιούσε την έκθεση. Στις είναι για να διακόψει την παραγραφή. Αλλά βλέπω ότι τώρα έχουν αρχίσει πλέον, είναι πιο επιθετικές. Είναι πιο επιθετικά τα μέτρα, δηλαδή οι πληστηριασμοί θα γίνουν και, γιατί έχει αλλάξει και ο κώδικας και επιτρέπεται στην εμπορική αξία. Τι σημαίνει αυτό στην εμπορική αξία? Στην πράξη σημαίνει ότι είναι, επειδή παλιά ήταν παλιότερα, ήταν στην αντικειμενική αξία, οι περισσότεροι πληστηριασμοί ήταν άγονοι. Δηλαδή δεν υπήρχε κανείς ο οποίος να ενδιαφερθεί να το αγοράσει, γιατί ήταν πολύ ψηλή τιμή και, και επομένως γλίτωνε με λίγα λόγια ο ιδιοκτήτης το κινητό του. Τώρα όμως που είναι η εμπορική αξία, είναι πάρα πολύ μικρό το ποσό και το κακό θα είναι, θα συνεχίσει να οφείλει. Δηλαδή, αν έχει ένα χρέο. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, αυτό είναι το πιο βασικό. Δηλαδή, στο εκποιεί, στο κλάσμα της αρχικής ονομαστικής αξίας του δανείου, ναι, και σε κρατάει μετά να οφείλεις και από πάνω. Βεβαίως οφείλεις και η εφορία, και τώρα λέμε για τα χρεωστικά, γενικά και η τράπεζα για την εφορία, και στη συνέχεια σου κάνει, μπορεί να σου κάνει κατάσχεση και στα υπόλοιπα κίνητα που έχεις. Γι' αυτό λέμε η εμπορική αξία είναι εξευτελιστικές πλέον οι εμπορικές αξίες. Δηλαδή και θα πιεστούν κι άλλο, νομίζω, Βασιλική. Και θα πιεστούν κι άλλο. Φυσικά και τώρα, αν γίνουν πολλοί πληστηριασμοί, τελείωσε το θέμα. Εκεί ξεκινάει η τραγωδία για τις τράπεζες, διότι έχουν που έχουν αυτή τη στιγμή, αν τις βάλει κανείς και τις μετρήσει, και αυτό θα φανεί στα stress test, ακάλυπτα τα κόκκινα δάνειά τους. Πάρα πολλά. Από την πτώση αυξάνονται των ενεχείρων που έχουν από τα ακίνητα, εάν πιεστούν κι άλλο οι τιμές ακινήτων, θα είναι ακόμα λιγότερο καλυμμένα τα δάνειά τους και θα πρέπει να πάρουν επιπλέον προβλέψεις και άρα θα είναι ακόμα σε δυσμενέστερες θέσεις. Δηλαδή η ιστορία των πληστηριασμών, για να το πούμε με απλά λόγια, θα πάει σε φαύλο κύκλο τις ίδιες τράπεζες. Ναι, γιατί φυσικά θα βρεθούν κοράκια και υπάρχουν κοράκια τα οποία θέλουν να αγοράσουν ακίνητα σε πολύ εξευτελιστικές τιμές, προκειμένου να τα εκμεταλλευτούν. Και μάλιστα κάπου διάβασα υπάρχει και άλλη εκδοχή. Αγοράζουν τα ακίνητα σε εξευτελιστικές τιμές και για ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Μετά το πουλάνε σε μια δική τους offshore το ακίνητο. Μάλιστα. Και λοιπόν, είναι ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Δηλαδή είναι και αυτή η εκδοχή. Μην την... Να δώσουμε το λόγο τώρα στους τηλεθεατές μας. Ελάτε, κυρία Ιωάννα, καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα και συγχαρητήρια για το έργο που κάνετε. Ευχαριστούμε. Ακούμε. Θα ήθελα να ρωτήσω συγκεκριμένα την κυρία Ντοντζάτου. Έχω λάβει ένα δάνειο το 2003 από την εργατική κατοικία. Μάλιστα. Το πλήρωνα κάποια χρόνια, εδώ τα τελευταία χρόνια δηλαδή. Όλοι έχουμε πρόβλημα, όπως καταλαβαίνετε. Ποιος δεν έχει. Και ειδικά από εργατική κατοικία δεν είχατε και ψηλά εισοδήματα όταν το πήρατε. Απλά εγώ θέλω να πω το εξής. Επειδή πριν 1,5 χρόνο περίπου πήγα και έκανα μια ρύθμιση λόγω ανεργίας, έχω κάρτα ανεργίας. Μπράβο. Και μου βγάλανε για τα 3 πρώτα χρόνια ένα πολύ ελάχιστο ποσό, όπως ξέρετε. Και έκανα μια ρύθμιση, δηλαδή το ποσό, να σας πω συγκεκριμένα, είναι 18.000 κάτι που μου έχει μείνει. Και το ρύθμισα, μου το βάλανε για 20 χρόνια με δεδομένο ότι όταν μπορώ να αποπληρώσω νωρίτερα και όλα τα σχετικά. Ωραία, ναι. Άκουσα όμως ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πρόγραμμα που έχει βγάλει από την εργατική αιστεία ότι αυτά τα δάνεια, αν έχει πληρώσει κάποιος πάνω από 60% κάτι τέτοιο. Ναι, κοιτάξτε, βεβαίως. Γίνεται κούρεμα, τι γίνεται? Ναι, να σας πω. Η άνοια τα δάνεια απευθείας που έχει δώσει ο οργανισμός εργατικής κατοικίας, έχει δώσει ορισμένα δάνεια, τα έχει δώσει απευθείας ο οργανισμός εργατικής κατοικίας. Σε αυτά, εάν έχετε πληρώσει το 60%, στο υπόλοιπο 40% γίνεται κούρεμα. Εάν είναι κάτω από 6.000 είναι εξοπλισμένο, εάν πάλι είναι κάποιος άνεργος κατά το διάστημα της ανεργίας του ζητάει να μην πληρώνει το δάνειο χωρίς να το κίζεται και στη συνέχεια, εάν αποδείξει πάλι ότι συνεχίζει την ενεργεία του, μπορεί να πάρει άλλη μια παράταση για να μην πληρώνει το δάνειο. Αυτά είναι για τα δάνεια που έχει δώσει απευθείας ο οργανισμός εργατικής κατοικίας. Εάν έχετε πάρει απευθείας το δάνειο και έχετε δώσει το 60%, σύμφωνα με τη νέα ρύθμιση που έχει ανακοινωθεί και έχει ψηφιστεί αυτό, θεωρείται εξοφλημένο το δάνειό σας. Έχετε δώσει πάνω από το 60%? Ναι, έχω δώσει πάνω από το 60%. Ωραία, θα περιμένω. Αυτό είναι δεδομένο αυτό. Ωραία, εάν το έχετε δώσει, σας λέει το δάνειο που έχετε πάρει απευθείας από τον οργανισμό εργατικής κατοικίας. Ναι, λογικά απευθείας. Τι εννοείτε, δεν το καταλαβαίνω αυτή τη λεπτομέρεια. Είναι τα δάνεια, υπάρχουν δάνεια που τα δίνει απευθείας ο οργανισμός εργατικής κατοικίας. Και είναι κάτι άλλα δάνεια τα οποία έχει δώσει, τα οποία έδινε μία επιδότηση. Αυτό είναι η διαφορά. Κοιτάξτε, αν το δάνειό σας απευθείας από τον οργανισμό εργατικής κατοικίας και έχετε δώσει το 60%, τώρα θα περιμένετε με τη νέα λύση και θα θεωρείτε εξοφλημένο το δάνειό σας.
Εγώ πού μπορώ να απευθυνθώ τώρα για αυτό το τώρα που έχει ψηφιστεί, το περιμένουμε. Αυτό περιμένω. Καλύτερα να πάτε στον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας να ρωτήσετε απευθείας. Τώρα έχει γίνει ο ΑΕΔ, τέλος πάντων. Λοιπόν, να πάτε εκεί να ρωτήσετε. Να ρωτήσετε το δάνειό σας, είναι αυτό το απευθείας. Σε αυτό είναι τελείωσε. Επομένως δεν θα οφείλετε τίποτα. Πρέπει να το ερευνήσετε όμως. Πρέπει να το ερευνήσω προσωπικά. Όχι, η τράπεζα δεν θα μου δώσει απάντηση λογικά. Δεν θα πάτησε. Η τράπεζα δεν πρόκειται να σα δώσει απάντηση γιατί δεν ξέρει το δάνειο. Το είδο του δανείου. Αν είναι απευθεία του από τον Οργανισμό Εργατική Κατοικία, είναι με επιδότηση. Γι' αυτό καλό θα είναι να πάτε κατευθείαν στον Οργανισμό Εργατική Κατοικία να δείτε το δάνειο. Στον ΟΕΔ που έχει γίνει τώρα, τον έχει αναλάβει, να δείτε αν ανήκεται σε αυτά τα δάνεια. Αν ανήκεται σε αυτά τα δάνεια, είναι στον πολύ τυχερή τελείωση. Μετά το πέρα εκπομπή, ευχαριστούμε. Πάμε στον κύριο Αναστάσιο που μα περιμένει στη γραμμή. Καλησπέρα, σα ακούμε. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σα. Εγώ ήμουν στο εξωτερικό. Ναι. Όταν ήρθα εδώ ήρθα αρνάκι. Δεν ήξερα, μου τα φάγανε τα λεφτοδάκια. Έπλεξα με κάποιον και του πήρα δάνεια. Καταναλωτικά και κάρτες. Είχα βγάλει το όνομά μου και τις χρησιμοποιούσε αυτός. Είχατε βγάλει τις κάρτες στο όνομά σας. Για ποιο λόγο? Πολύ γνωστός. Τώρα έχει πεθάνει. Ναι. Αυτή η δουλειά είναι τώρα 15 χρόνια. Και φυσικά τα δάνεια είναι στο όνομά σας. Ναι, τα λεφτά δεν ήταν από μένα. Έχω πάει στην τράπεζα, έχω μιλήσει με την τράπεζα, αλλά ναι. Οι κάρτες ήταν στο όνομά μου. Ναι, γι' αυτό λέω. Οφείλετε εσείς τα δάνεια. Εφόσον... Ναι. Εντάξει, τα δάνεια, τις κάρτες, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Και θα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τώρα, πιστεύω, γιατί έχουν και πολύ ψηλά επιτόκια αυτά. Ρωτήσατε πώς, σε τι ύψος έχουν φτάσει τώρα? Μου έχουν στείλει κάτι. Είναι 15 χρόνια αυτή η υπόθεση τώρα. Ναι, τώρα έχουν ανέβει πάρα πολύ. Τι χρωστάτε στην τράπεζα? Όλα μαζί πρέπει να είναι, ήταν 4 κάρτες, αν θυμάμαι καλά, όλα μαζί πρέπει να είναι 35.000 με 40 εκεί. Τώρα πρέπει να είναι 35 ή ήταν 35? Ήταν. Αν ήταν 35 πριν 15 χρόνια, τώρα είναι πάνω από 100, δεν το συζητώ. Να μην πω 150. Γι' αυτό πρέπει να πάτε, έχετε ακίνητα στο όνομά σας? Όχι. Πάνε αυτά όλα. Τι πάνε? Μας τα φάγανε κάτι κοροπιώτες, δεν μπορώ να σας λέω τις ιστορίες. Καλά, δεν θέλω ούτε περιοχή να μας πείτε και δεν θέλουμε να φωτογραφίσετε κανένα. Ναι, έπεσα θύμα. Έχουν συμβεί πάρα πολλά, δεν είστε ούτε ο πρώτος ούτε ο τελευταίος. Δηλαδή στην Ελλάδα δεν έχετε τίποτα με λίγα λόγια. Όχι, δεν έχω κάτι. Στο εξωτερικό έχετε ή... Όχι, δεν έχω. Καλά, εντάξει, δεν παίζει ρόλο αυτό. Τα έχω πουλήσει. Με λίγα λόγια δεν έχετε τίποτα. Απλά έχετε χρέη από αυτά. Η οικογένεια έχετε? Ναι, έχω γυναίκα. Τα παιδιά μου παντρεμένα. Ναι, εντάξει. Τα χρέη θα κληρονομηθούν στη γυναίκα και στα παιδιά, εάν δεν κάνουν αποποίηση. Και αν κάνουν αυτή η αποποίηση, θα πάνε στους επόμενους. Καταλάβατε τι σας λέω. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα είναι, επειδή έχετε πάρα πολύ, σίγουρα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τα δάνεια, που ήταν από κάρτες. Και το επιτόκιο που έχουν οι κάρτες είναι πάρα πολύ ψηλό, και 19 και 20, δηλαδή τρελά επιτόκια, τώρα δεν το συζητάμε. Καλό θα είναι να πάτε λοιπόν στην τράπεζα να δείτε ακριβώς το ύψος των δανείων που έχουν φτάσει. Δικαιούστε ένα πολύ γενναίο κούρεμα, επειδή είσαστε στο εξωτερικό, παίζει ρόλο, όλα αυτά παίζουν ρόλο και δεν τα παρακολουθείς. Έχω και στοιχεία που μου τα φάγανε τα λεφτά. Ακριβώς. Εντάξει, τώρα το αν σας έφαγαν τα λεφτά δεν απασχολεί την τράπεζα. Ναι, καλά. Την απασχολεί εάν είσαι στο εξωτερικό. Πιστεύω, εάν πάτε μαζί με έναν ειδικό που ξέρει καλά το αντικείμενο, θα σας κάνουν ένα πάρα πολύ μεγάλο κούρεμα. Είναι καταναλωτικά, δεν έχετε ακίνητο στο όνομά σας. Καταναλωτικό είναι και τα άλλο κάρτες. Ναι, εντάξει, δεν παίζει ρόλο. Ό,τι και να είναι, πάντως δεν έχετε ακίνητο στο όνομά σας. Εμένα μου έτυχε σε πελάτη, ειλικρινά σας λέω. Αυτή 90% κούρεμα. Ειλικρινά σας λέω, σε πελάτη. Αυτό η αποποίηση που λέτε. Η αποποίηση τώρα είναι σχήμα λόγου. Αποποίηση. Αποποιείται η σύζυγός, αποποιούνται τα παιδιά σας. Μετά θα πάει στα εγγόνια σας. Θα πρέπει να είναι ανήλικα να πάρουν άδεια από το δικαστήριο. Μετά πάει στα αδέλφια σας. Μετά πάει στους γονείς. Δηλαδή η αποποίηση είναι ένας κύκλος. Και όποιος δεν προλάβει και δεν κάνει έγκαιρα αποποίηση, παίρνει τα χρέη. Καλό λοιπόν θα πάτε να πάτε στην τράπεζα να δείτε, να τους εκβιάσετε κατά κάποιο τρόπο με τον τρόπο σας, να απαιτήσετε, να σας κάνει ένα πολύ μεγάλο κούρεμα. Το δικαιούσα σας λέω, 15 χρόνια εξωτερικό, με αποδεικτικά στοιχεία του σας στο εξωτερικό. Γιατί σίγουρα εδώ το εξώδησε. Αυτό πηγαίνετε να δείτε τι γίνεται. Σας λέει, οι τράπεζες αυτή τη στιγμή είναι πολύ δεκτικές για συμβιβασμούς. Θέλουν να κάνουν συμβιβασμούς, θέλουν να κάνουν νέες ρυθμίσεις. Εγώ εντυπωσιάστηκα αυτές τις μέρες από τις λύσεις που πρότειναν οι τράπεζες σε πελάτες μου. Εγώ εντυπωσιάστηκα. Τέτοια κουρέματα, όχι δεν τα περίμενα, δεν τα είχα φανταστεί τόσο πολύ. Ειλικρινά σας λέω.
Γι' αυτό είναι η ευκαιρία. Ας πάτε να δείτε. Αν σας συμφέρει, υπογράφετε. Δεν σας συμφέρει, δεν έχετε καμία υποχρέωση. Λοιπόν, κύριε Αναστάση, πάτε να δείτε τις τράπεζες τι γίνεται και μας ξανακαλείτε. Και να συζητήσετε με τα παιδιά σου, με την οικογένειά σου. Την Πέμπτη θα είναι πάλι η κυρία Τζορτζάτου μαζί μας, όπως και την άλλη εβδομάδα τις ίδιες ώρες. Πάμε στην επόμενη, ευχαριστήσουμε. Πάμε στην επόμενη τηλεθεάτριά μας που υπομονετικά μας περιμένει. Ελάτε, κυρία Μαρία, καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Κυρία Τζορτζάτου, θα ήθελα να με βοηθήσετε. Έχω ένα δάνειο εξεργαστικό εξυπηρετούμενο. Ναι. Αλλά είδε πάνω από 50.000. Κινδυνεύει τώρα? Εάν το εξυπηρετείτε, δεν κινδυνεύει το δάνειό σας. Πώς? Εάν το εξυπηρετείτε, δεν κινδυνεύει το δάνειό σας. Δεν κινδυνεύει σίγουρα, γιατί μίλησαν για 50.000 και άνω. Τι θα γίνει, δεν το κατάλαβα αυτό. Τι να γίνει, τι εννοείτε, εσείς το εξυπηρετείτε το δάνειο. Να πάει το πράσινο μαζί με τα κόκκινα. Α, να το πουλήσει σε φαντ. Είναι πάνω από 50.000. Κοιτάξτε, κοιτάξτε, κυρία Μαρία, και σε φαντ. Θα σας απαντήσω. Και σε φαντ να το πουλήσει, εφόσον το εξυπηρετείτε, το φαντ δεν θα κάνει, δεν μπορεί να σας κάνει τίποτα. Θα εισπράττει τον τόκο που εισπράττει τώρα η τράπεζα. Δηλαδή να ησυχάσω. Και θα είναι μια χαρά χαρούμενο. Να ησυχάσετε και να μην φοβάστε τίποτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά θα σας έρθει και έγγραφο. Αν πουληθεί, αν αλλάξει η εταιρεία, θα πει. Θα το καταλάβετε. Θα έρθει έγγραφο που θα λέει η εταιρεία διαχείρισης του δανείου σας είναι η ΤΑΒΕ. Θα λέει το όνομα της εταιρείας. Θα έρθει έγγραφο. Και απαγορεύεται, σύμφωνα με τον νόμο, απαγορεύεται να πουληθούν τα δάνεια εάν δεν σε ενημερώσουν ένα χρόνο πριν ότι θα πουληθούν. Τώρα, σύμφωνα με τον νόμο, λέμε στην πράξη. Αν τυπλοποιηθεί, δεν μπορώ να σας. Λοιπόν, όπως του παρακαταθήκων και δανείων, κυρία δεν μπορώ Μαρία, να σας... δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Μην ανησυχείτε, εφόσον είστε συνεπείς, δεν κινδυνεύετε από τίποτε. Να παρακαλέσω να. Συνεπείς με μεγάλη δυσκολία, αλλά είμαι συνεπείς. Εντάξει, κυρία Μαρία. Δεν είναι εύκολη αυτή. Εντάξει, α, πολύ δύσκολο. Στερήστε πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Πάμε να κάνουμε μια προσπάθεια να βρούμε τον πρόεδρο του ΕΔΟΕΑΠ. Είναι κρίσιμες οι ψηφοφορίες που γίνονται. Πιστεύω ότι θα τον έχουμε πριν κλείσει η εκπομπή μας, τον κύριο Νίκο Καρούτζο. Να δούμε εδώ πώς θα διαμορφωθεί το μέλλον αυτού του ταμείου, το οποίο εξυπηρετεί πάρα πολύ κόσμο και πάρα πολλούς συνταξιούχους του λειτουργήματος του δημοσιογράφου. Στο μεταξύ, Βασιλική, εμείς θα έχουμε τους τηλεθεατές μας στον αέρα. Πάμε λοιπόν στον κύριο Γιώργο τώρα, ο οποίος είναι στη γραμμή. Ελάτε, κύριε Γιώργο, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Βασιλική για ιδιωτικό χρέος. Έχει γίνει αγωγή και έχω κερδίσει στην αγωγή. Αλλά όσον αφορά το ποσόν, πώς θα το εισπράξω τώρα? Είπαν ότι μπορώ να το βάλω στην εφορία, ας πούμε. Να το δώσω στην εφορία. Δύο λεπτά. Και εγώ δεν θα πάρω τίποτα στα χέρια. Αυτό ποιος σας το είπε? Από το δικηγόρο που έχω βάλει. Καλά, εντάξει. Κοιτάξτε, τα ενίκια κάνετε χώρη στην εφορία. Από ενίκια, ναι. Α, είναι από ενίκια. Από ενίκια, ναι. Αν είναι από ενίκια, κάνετε χώρη στην εφορία. Αυτό είναι. Κάνετε χώρη στην εφορία. Εάν όμως έχετε κάνει αγωγή και έχετε κερδίσει. Έχω κερδίσει την αγωγή. Εάν έχετε κάνει αγωγή και την έχετε κερδίσει, και εννοείται ότι τα είχατε δηλώσει όμως, πρέπει να τα είχατε δηλώσει αυτά στην εφορία. Ναι. Δηλαδή, να σας πω κάτι, θεωρητικά τώρα να σας πω κάτι. Εάν τον περσινό χρόνο. Είχατε δηλώσει τα ενίκια, σπράτε τα ενίκια και τα δηλώνατε και συνέχεια σταμάτησε να σας πληρώνει αυτός τώρα, ας πούμε, αυτό το 17 σταμάτησε να σας πληρώνει, που δεν τα έχετε δηλώσει λοιπόν, ακόμη. Κύριε Γιώργο, το δικαίωμα. Κύριε Γιώργο, κάντε την προσπάθεια, επειδή πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή, κάντε μια προσπάθεια να ξαναπάρτε την κυρία Τζορτζάτου μετά από 5 λεπτά που θα μπορείτε να της μιλήσετε κάτι δια, να της βουλευτείτε. Πάμε στον πρόεδρο του ΕΔΟΕΑΠ, τον κύριο Νίκο Καρούτζο, που τον έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Καρούτζο, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτή την ψηφοφορία η οποία θα καθορίσει το μέλλον του Ταμείου, τι εκτιμήσεις κάνετε εσείς και ρεαλιστικά σε τι μπορούμε να ελπίζουμε, διότι είναι μια πάρα πολύ κρίσιμη εξέλιξη όσον αφορά το μέλλον του ΕΔΟΕΑΠ. Αυτό είναι σαφές. Η κατάσταση οικονομική του ΕΔΟΕΑΠ είναι γνωστή, την έχουμε αναλύσει πολλές φορές. Ο οργανισμός λειτουργεί για πάνω από ένα χρόνο χωρίς έσοδα. Κάναμε μια προσπάθεια και φτάσαμε σε μια συμφωνία με την κυβέρνηση και τους εργοδότες και αυτή η προσπάθεια φτάνει σε ένα σημείο τώρα να κριθεί από τους συναδέλφους ώστε να μπορέσει να νομοθετηθεί από τη Βουλή. Χρειαζόμαστε το 50%, ακόμα δεν έχει επιτευχθεί απαρτία. Έχουμε και αύριο ψηφοφορία έως 8 το βράδυ. Καλούμε τους συναδέλφους να μην χαθεί η ευκαιρία για τον κλάδο ώστε να μπορέσει ο ΕΔΟΕΑΠ με αυτή τη λύση να προχωρήσει την επόμενη μέρα.
Υπάρχει εναλλακτική λύση ρεαλιστικά, κύριε Καρούτζο? Όχι, εάν... δεν έχει παρουσιαστεί καμία εναλλακτική λύση. Δυστυχώς υπάρχουν κάποιες φωνές στον κλάδο που μόνο φασαρία κάνουν, χωρίς να υπάρχουν και αυτό σε όλους τους κλάδους, φαντάζομαι. Το προσπερνάμε αυτό. Φαίνεται ότι η πλειοψηφία των συναδέλφων συμφωνεί, γι' αυτό τους καλούμε να δώσουν το παρόν στις κάλπες και αύριο, ώστε να επιτευχθεί η απαρτία, το ποσοστό ψηφισάντων που απαιτείται για την Γενική Συνέλευση και να επικυρωθεί το νέο καταστατικό που, να πούμε, ανοίγει τις πόρτες του σε όλους τους εργαζόμενους, σε όλα τα μέσα ενημέρωσης, σε όλη τη χώρα. Αύριο είναι η τελευταία μέρα. Αύριο είναι η τελευταία μέρα. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον 5.200 ευθύς έργων συναδέλφους να ψηφίσουν. Ευθύς έργων να πάει πολύ ψηλότερα. Όσο πιο ψηλά πάει η συμμετοχή, τόσο θα αποδείξει την πίστη του κλάδου ότι το σχέδιο αυτό μπορεί να προχωρήσει. Γιατί στην υλοποίηση του σχεδίου διεύρυνσης του ΕΔΕΑΠ, τις νέες συνθήκες που διαμορφώνεται με όλους τους εργαζόμενους, χρειαζόμαστε κυρίως τα μέλη του ΕΔΕΑΠ να συνδράμουν σε αυτή την προσπάθεια, ώστε να κάνουμε τον ΕΔΕΑΠ καλύτερο και πρότυπο ασφαλιστικό ταμείο, όπως ήταν πολλά χρόνια στη χώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Καρούτζο, να ευχηθούμε καλή επιτυχία στη διάσωση του ΕΔΕΑΠ, που είναι ένα σημαντικό έργο, ένα έργο το οποίο έχει πολύ μεγάλη κοινωνική βάση. Να σε ευχαριστήσουμε που ήσασταν μαζί μας, έστω ευχαριστώ για λίγο. Βασιλική μου, νομίζω πάμε για το κλείσιμο της εκπομπής. Δεν έχουμε χρόνο. Ένα τελευταίο σχόλιο όσον αφορά την προσπάθεια που κάνει ο κόσμος για να μπορέσει να βρει λύσεις σε σχέση με τα δάνειά του. Αγωνίζεται πραγματικά ο κόσμος και πρέπει να συνεχίσει να αγωνίζεται και μπορεί να σώσει το σπίτι του. Αρκεί να αγωνιστεί. Ειλικρινά υπάρχουν λύσεις. Αποκλείεται να μην σώσει το σπίτι του εάν το παλέψει οποιοδήποτε δανειολήπτης. Το λέω λόγω εμπειρίας. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας με την κυρία Τζορτζάτου την Πέμπτη το βράδυ. Αύριο θα είναι μαζί μας για θέματα φορολογίας ο κύριος Απόστολος Αλωνιάτης, πάρα πολύ γνωστός από τις πάρα πολλές συνεργασίες που έχει με τον Blue Sky Economy. Καλό σας βράδυ.